Πέρασαμε στο φως στην ενετική βασιλική του Αγίου Μάρκου, στο Ηράκλειο της Κρήτης. Το πέρασμα στο φως είναι μια διαδρομή. Όλα τα βήματα μαζί. Τίποτα δεν πάει χαμένο. Άσκηση αυτογνωσίας είναι η ζωή. Και αυτή η έκθεση με όλα της τα έργα, ένα έργο είναι. Μια πορεία, μια οδός. Και όλα αυτά τα έργα μαζί συνθέτουν ένα έργο. Το πρόσωπό μας. Αυτό που απευθύνει καθένας μας στην κοινότητα, στους άλλους. Είναι αυτό που μας ενώνει.